Σωτήρης ο Βαρελάς, είμαι επίκορος καθηγητής στο τμήμα τουριστικών σπουδών του Πανεπιστημίου Πειραιώς. Βρισκόμαστε στην έκθεση Athens International Expo στην Αθήνα, όπου το Πανεπιστήμιο Πειραιώς, το τμήμα τουριστικών σπουδών και το Εργαστήριο Τουριστικής Αριστείας οργανώνουν το συνέδριο με θέμα οι τουριστικές επιχειρήσεις και οι προορισμοί σε καιρούς αβεβαιότητας, ποιες είναι οι τάσεις που θα πρέπει να ακολουθούν. Το συνέδριο το συντονίζουν καθηγητές του τμήματος, όλοι από το τμήμα τουριστικών σπουδών, και στα πάνελ συμμετέχουν managers, συμμετέχουν στελέχη της τουριστικής αγοράς. Είναι μεγάλη συμμετοχή και του κόσμου του συνεδρίου, αλλά και της ακαδημαϊκής κοινότητας φοιτητών και ερευνητών, και αυτό μας χαροποιεί πάρα πολύ. Επίσης, κατά τη διάρκεια του συνεδρίου αναπτύχθηκαν σημαντικά θέματα για τις τάσεις, για τον τουρισμό, για τα εργαλεία ανθεκτικότητας που μπορούν και πρέπει να χρησιμοποιούν οι τουριστικές επιχειρήσεις αλλά και οι προορισμοί για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στην αβεβαιότητα του περιβάλλοντος και σε μια συνεχή διαχείριση κινδύνων. Είμαι η Κρίστη Αγαπητού, επίκουρη καθηγήτρια του Τμήματος Τουριστικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Πειραιώς. Είχα την τιμή να συντενίσω στο συνέδριο της 10ης Διεθνούς Έκθεσης Τουρισμού, εδώ στο Ζάπιο, να συντονίσω λοιπόν το πάνελ με θέμα τουρισμός και κρίσεις. Είναι ένα θέμα που πραγματικά βρίσκεται πια στην επικαιρότητα. Απασχολεί τις επιχειρήσεις όλων των κλάδων, αλλά πόσο μάλλον του τουρισμού. Οι επιχειρήσεις πια πρέπει να προετοιμαστούν έτσι ώστε να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν όλες αυτές τις κρίσεις που προέρχονται είτε από το φυσικό περιβάλλον, βλέπει κλιματική αλλαγή, είτε και από το εσωτερικό περιβάλλον των επιχειρήσεων. Το ενδιαφέρον των φοιτητών και των παρευρισκόμενων στο πάνελ συζήτησης πραγματικά ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον και δείχνει πια ότι όλες οι επιχειρήσεις, ότι όλοι οι επαγγελματίες του τουρισμού πρέπει πια να προετοιμαστούν και να βάλουν στην ατζέντα τους, στη στρατηγική τους, την προετοιμασία τους για την αντιμετώπιση των κρίσεων που θα ακολουθήσουν και δυστυχώς θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Τόνισα στην ομιλία μέσα την ανάγκη να υπάρχει τουριστική συνείδηση σε όλους τους εργαζόμενους που δουλεύουν στον τουρισμό. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουν τους κινδύνους που υπάρχουν από την άγνοια και πόσο αναγκαίο είναι να υπάρχει συνεργασία μεταξύ όλων των επιχειρήσεων από όλους τους κλάδους του τουρισμού. Επίσης, τόνισα για τις πρώτες βοήθειες και γενικά την πιστοποίηση στις υπεύθυνες δραστηριότητες. Επίσης, οι πελάτες θα πρέπει να είναι προσεκτικοί, να επιλέγουν καταρτισμένους οδηγούς, συνοδούς στις υπεύθυνες δραστηριότητες που κάνουν, να ζητάνε τα πιστοποιητικά, να τους προτιμάνε, γιατί η πρόληψη είναι καλύτερα από το να συμβεί ένα ατύχημα. Παρουσίασα ένα μέρος από την εργασία μου στις Βρυξέλλες που είχα πάει τον περασμένο Οκτώβριο, που ήταν θέματα του τουρισμού. Ανέφερα εκεί πέρα για τις πιστοποιήσεις από τους διεθνείς οργανισμούς, την αναγκαιότητα να υπάρξει αναγνώριση πιστοποιητικών από όλα τα κράτη-μέλη, γιατί με αυτόν τον τρόπο δεν θα υπάρχουν εμπόδια από καμία χώρα και θα είναι αναγνωρίσιμα παντού και θα μπορεί κάποιος οδηγός να μπορεί να εργαστεί και σε άλλη χώρα χωρίς περιορισμούς. Επίσης, ένας από τους σκοπούς μας είναι να μπορέσει να καταλάβει ο κόσμος την τουριστική συνείδηση. Γιατί αν δεν έχουμε τουριστική συνείδηση, θα υπάρχουν πάντα παράγοντες για να κάνουμε κάτι ρυψοκίνδυνο. Εμψυχώνουμε τον κόσμο να κάνουν υπεύθυνες δραστηριότητες, προστατεύουμε το περιβάλλον, δεν καταστρέφουμε και όλα αυτά μέσα από τις δραστηριότητες προσπαθούμε να τα δώσουμε στους πελάτες να αντλήσουν τις καλύτερες εμπειρίες, ώστε μετά οι εμπειρίες είναι που θα μοιραστούν με τον υπόλοιπο κόσμο και από εκεί θα εξαρτηθεί ο προορισμός αν θα είναι βιώσιμος ή όχι, εάν θα έρθουν και άλλοι επισκέπτες από αυτές τις εμπειρίες ή αν θα φύγουν αν είναι αρνητικές οι εμπειρίες. Hail from Sivota, Greece. Visiting Sivota, a beautiful small village of Epirus, Greece with plenty hospitality can be a memorable experience for you, as our experienced personnel will help you to fulfill your personal needs. From organizing scuba diving to the crystal clear blue waters of our beaches, to trekking the sapphire green hills and discover the wildlife of mountainous area of Sivota. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ στη φιλόξενη διεθνή έκθεση του τουρισμού
προκειμένου να παρουσιάσουμε τον όμιλό μας, The Atheneum Hotels, με τα 4 γνωστά ξενοδοχεία μας, το Atheneum Grand, τον Ηριδανό, The Atheneum Iridanus, το Atheneum Smart, καθώς και το Atheneum K29. Τα ξενοδοχεία μας άλλωστε διακρίνονται στην πόλη των Αθηνών για το εξαιρετικό τους location, αλλά και για την άριστη παροχή εξυπηρέτησης στους πελάτες μας. Παράλληλα, έχουμε την ευκαιρία σε αυτήν την έκθεση να ανακοινώσουμε και την κατασκευή και ολοκλήρωση την άνοιξη του 2024 του νέου μας ξενοδοχείου, του νέου μας παιδιού, 5άστερου ξενοδοχείου στο κέντρο των Αθηνών.